Εμένα μου έκανε εντύπωση στο βίντεο. Το κοίταγα, το ξανακοίταγα. Νομίζω ότι ήταν που φοράει περούκα. Αλλά δεν κατάλαβα ποιος είναι. Ότι είδα έναν που φοράει περούκα. Τι φοράει? Περούκα. Περούκα. Ναι, περουκίνη. Δεν ξέρω ποιος ήταν. Αλλά μου έκανε εντύπωση. Λέω περούκα είναι, δεν είναι περούκα. Ήταν στην ομάδα αυτός? Όχι, δεν νομίζω. Δεν ήταν ποδοσφαιριστής. Παιδιά, δεν ακούω κοντρόλ. Δεν ξέρω, δεν μου φοράγε περούκα. Ποιος φοράει περούκα να μας πει ο κόσμος? Κουίζ. Ποιος φοράει περούκα? Κουίζ. Θα το βάλουμε κουίζ. Ποιος φοράει περούκα στη Μαύρη Θύελλα? Λέγεται. Το είδες? Ή εγώ έχω παρεστεί? Για πες. Περούκα. Ξανά την είδα. Ποια περούκα? Ποιος μου είχε περούκα μόνο? Πέρασε περούκα. Δεν σου είπα πέρασε. Δεν ξέρω. Πέρασε πριν στο βίντεο. Μια καφέ περούκα. Ένας που φοράει καφέ περούκα. Ποιος είναι αυτός να πάρει ο διάλος? Δεν είδα με μουρλάνης, Είναι που είναι. Δεν το είδες? Δεν είδα τίποτα. Άντρας με περούκα. Μου έκανε εντύπωση. Θα ήθελα να σας πω μια πληροφορία. Να σας δώσω μια πληροφορία. Ναι. Αυτό το ρεπορτάζ που κάνατε για το που έλεγε η Τέμι για τον κύριο με τη... πώς το λένε, με την περούκα, είναι ο προπονητής, ο Σταματίου. Ποιος προπονητής? Της Χαρμάτας. Αυτό εννοούσες? Δεν ξέρω ποιος είναι. Τώρα πλέον. Γιατί φοράει ο Σταματίου περούκα? Εγώ είχα μείνει στον προηγούμενο. Στον Κουρμπανά έχεις μείνει εσύ? Ναι. Ο Σταματίου φοράει περούκα. Και τι έγινε? Κακό είναι? Δεν είναι κακό, απλά εγώ το είδα και μου. Μας ανακάτεψε πάλι, ρε Ντέμι, μας ανακάτεψε. Αφού δεν αφορά και το είπα. Ο Σταματίου δεν θέλει να μιλήσει, λέει. Δεν θέλει να μιλήσει. Μήπως Ναι, είναι ίσως τον είναι για πείραξε. αυτό που σου είπα τώρα στο τηλέφωνο. Εγώ είδα έναν, δεν ξέρω ποιος είναι αυτός που λέει. Λες γι' αυτό? Ρε Ντέμι, Εγώ φταίω. τον έκανες έξω στο τηλέφωνο τον άνθρωπο. Εγώ φταίω. Ναι. Αν δεν είναι αυτό. Και τι σε πειράζει άμα φοράει περούκα ο άνθρωπος? Δεν κατάλαβα δηλαδή, πού είναι το πρόβλημα? Δεν με πειράζει. Δεν με πειράζει. Πού το πήρε, θα πάρει το μάτι της, είναι, δεν θα τρελαθώ ρε παιδιά. Αυτό ήταν, τώρα δεν ξέρω, δεν ξέρω.